Αγαπητοί και αγαπητές, γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε μια εισαγωγή στην πρώτη ενότητα του προγράμματος Prison Safe. Το Prison Safe είναι ένα διετές ευρωπαϊκό πρόγραμμα στο οποίο συμμετέχουν η Κύπρος, η Ελλάδα και η Πορτογαλία. Στοχεύει στην ευαισθητοποίηση των εργαζομένων των φυλακών σε σχέση με τα ΛΟΑΤΚΙ ζητήματα, ώστε να συμβάλλουν στην ασφάλεια και την ευημερία όλων των κρατουμένων, ανεξάρτητα από το σεξουαλικό προσανατολισμό ή την ταυτότητα και έκφραση φύλου τους. Ο στόχος αυτός είναι δυνατόν να επιτευχθεί μέσα από την παροχή σύγχρονης και ωφέλιμης κατάρτισης στο σοφρονιστικό προσωπικό σε σχέση με την ασφαλή και με σεβασμό διαχείριση αυτών των κρατουμένων. Η πρώτη ενότητα επιδιώκει να εισάγει τους συμμετέχοντες και τις συμμετέχουσες σε αυτό το θέμα και να παρέχει τη βάση πάνω στην οποία δομούνται οι υπόλοιπες ενότητες της εν λόγω εκπαίδευσης. Συγκεκριμένα, η δομή της ενότητας 1 περιλαμβάνει τους στόχους της και τους λόγους έμφασης στα ΛΟΑΤΚΙ άτομα που βρίσκονται στις φυλακές, παρουσίαση δεδομένων σε σχέση με τον βαθμό θυματοποίησης των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων σε ευρωπαϊκό και εθνικό επίπεδο, περιλαμβάνει επίσης θεωρητικό πλαίσιο και quiz σε σχέση με την ορολογία των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων, θεωρητικό πλαίσιο και μελέτη σενάριο σε σχέση με τη διαχείριση εμποδίων και προκλήσεων των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων ατόμων. Η ενότητα 1 ολοκληρώνεται με παρουσίαση των κύριων συμπερασμάτων της. Μέσα από το θεωρητικό πλαίσιο που θα παρακολουθήσετε, αλλά και την υλοποίηση των δραστηριοτήτων της ενότητας 1, θα έχετε την ευκαιρία να κατανοήσετε την υπάρχουσα ορολογία σε σχέση με τη σεξουαλική ποικιλομορφία, να αναπτύξετε και να καλλιεργήσετε αισθήματα ανοχής και ενσυναίσθησης προς τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα, να αναγνωρίσετε τη σημασία της πρόληψης και αντιμετωπίσης των ομοφοβικών και τρανσφοβικών περιστατικών, να αναγνωρίσετε τη σημασία του συμπεριληπτικού περιβάλλοντος που πρέπει να επικρατεί στις φυλακές, να αναγνωρίσετε τις δυσκολίες των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων στην άσκηση του δικαιώματός τους για πρόσβαση σε οποιασδήποτε υποστηρικτικές υπηρεσίες. Είναι σημαντικό να επεξηγηθεί το ακρονίμιο ΛΟΑΤΚΙ, το οποίο αναφέρεται σε λεσβίες, ομοφυλόφιλα, αμφιφυλόφιλα, τρανς, queer και intersex άτομα. Είναι γνωστές επίσης οι πορείες υπερηφάνειας, οι λεγόμενες Pride, οι οποίες διοργανώνονται στο πλαίσιο της καταπολέμησης των ανισοτήτων και της αύξησης της ορατότητας των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων. Οι πορείες υπερηφάνειας είναι μια μορφή αντίδρασης απέναντι στις διακρίσεις και τη βία που αντιμετωπίζουν οι ΛΟΑΤΚΙ άνθρωποι, στοχεύοντας την προώθηση της αυτοεπιβεβαίωσης τους, της αξιοπρέπειας, των ίσων δικαιωμάτων, στην αύξηση της ορατότητάς τους ως κοινωνική ομάδα, στο δέσιμο της κοινότητας, καθώς και των εορτασμών της ποικιλομορφίας, της σεξουαλικότητας και του φύλου. Σε ορισμένες χώρες, το Pride έρχεται ως εορτασμός, σε άλλες ως πολιτική πράξη, επισημαίνοντας ότι δεν αντιμετωπίζονται σωστά όλοι οι πολίτες, ότι υπάρχουν ομάδες ανθρώπων των οποίων τα δικαιώματα εξακολουθούν να μην είναι εξασφαλισμένα παρά τις όποιες διατάξεις του νόμου και οι οποίες εξακολουθούν να βιώνουν διακρίσεις, περιθωριοποίηση και βία. Η ορατότητα συμβάλλει στη δημιουργία μιας μεγαλύτερης αίσθησης επιβεβαίωσης της ταυτότητας ενός ατόμου. Όσοι αισθάνονται άλλωστε καλά με την ταυτότητά τους, έχουν μεγαλύτερη αυτοεκτίμηση και καλύτερη ψυχική υγεία και ευημερία. Γιατί όμως δίνεται έμφαση στα ΛΟΑΤΚΙ κρατούμενα άτομα? Είναι ερευνητικά και επιστημονικά αποδεδειγμένο ότι τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα στις φυλακές βιώνουν αυξημένη σωματική, σεξουαλική και συναισθηματική παρενόχληση και κακοποίηση σε σχέση με τα μη ΛΟΑΤΚΙ άτομα. Οι κυριότεροι λόγοι αυτής της αυξημένης κακοποιητικής συμπεριφοράς είναι το γεγονός ότι τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα είναι συχνά θύματα διακρίσεων και κοινωνικού στίγματος. Αυτή η διακριτική συμπεριφορά ενδέχεται να ενισχύεται εντός των φυλακών. Τα ΛΟΑΤΚΙ κρατούμενα άτομα μπορεί να αντιμετωπίζουν προκατάληψη και εχθρότητα από άλλους κρατούμενους ή ακόμα και από το προσωπικό των φυλακών. Επιπλέον, υπάρχουν αναφορές για υψηλά ποσοστά σεξουαλικής θυματοποίησης μεταξύ των ΛΟΑΤΚΙ κρατουμένων σε σχέση με τα ποσοστά μεταξύ ετεροφιλόφιλων ατόμων. Γεγονός που επισημαίνει την ανάγκη για προστασία και προσοχή σε αυτή την ευάλωτη ομάδα. Και τέλος, η κοινότητα των φυλακών ενδέχεται να μην έχει επαρκή κατανόηση ή υποστήριξη για τις ανάγκες και προκλήσεις που αντιμετωπίζουν τα ΛΟΑΤΚΙ κρατούμενα άτομα. Για να γίνει πιο κατανοητή η ανάγκη προστασίας αυτής της ευάλωτης ομάδας, είναι σημαντικό να γίνει αντιληπτός ο βαθμός θυματοποίησης των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων τόσο σε ευρωπαϊκό όσο και σε εθνικό επίπεδο. Η κάλυψη των δικαιωμάτων των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων
διαφέρει σε ευρωπαϊκό επίπεδο από χώρα σε χώρα. Το ίδιο ισχύει και όσο αφορά τα επίπεδα θυματοποίησης των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων. Οι ετήσιες εκθέσεις και οι έρευνες μας επιτρέπουν να παρακολουθούμε τα ζητήματα που αφορούν τα δικαιώματα των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων σε διάφορους τομείς και να αξιολογούμε κατά πόσο σημειώνεται πρόοδος όσον αφορά τα ανθρώπινα δικαιώματα. Πρόσφατες έρευνες σε ευρωπαϊκό επίπεδο αναφέρουν ότι οι βασικές υπηρεσίες, δημόσιες και ιδιωτικές, δεν είναι ασφαλείς ούτε συμπεριληπτικές, ενώ το προσωπικό τους φαίνεται να μην είναι εκπαιδευμένο στις ιδιαίτερες ανάγκες των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων. Συγκεκριμένα, 1 στα 10 ΛΟΑΤΚΙ άτομα έχει βιώσει σωματική ή σεξουαλική επίθεση τα τελευταία 5 χρόνια, ενώ 2 στους 5 συμμετέχοντες και συμμετέχουσες δήλωσαν παρενόχληση κατά το 2019. Παρατηρείται συσσόρευση αντιλοάτκι λόγου από αξιωματούχους σε όλη την ευρωπαϊκή επικράτεια, που συχνά εργαλειοποιούν τα παιδιά επικαλούμενοι ψευδείς ανησυχίες για την ασφάλειά τους. Έχουν επίσης καταγραφεί εξαιρετικά αυξημένα επίπεδα ρητορικής μίσους κατά των τρανς ατόμων το 2023, ενώ υπήρξε αύξηση ομοφοβικών και τρανσφοβικών δημοσιευμάτων στα μέσα μαζικής ενημέρωσης καθώς και στο διαδίκτυο. Σε 16 ευρωπαϊκές χώρες έγιναν αναφορές επιθέσεων κατά τη διάρκεια των Pride, ενώ αναφορές υπήρξαν και για αρκετές αυτοκτονίες τρανς ατόμων κατά το 2023. Τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα αντιμετωπίζουν διακρίσεις στην εργασία και στο σχολείο, σε καφετέριες, εστιατόρια, μπαρ και νυχτερινά κέντρα, όταν αναζητούν στέγη, όταν βρίσκονται σε υπηρεσίες υγείας ή κοινωνικές υπηρεσίες και σε καταστήματα. Ειδικά για τα τρανς και τα ίντερσεξ άτομα, τα έγγραφα ταυτοποίησης που προσδιορίζουν το φύλο μπορεί να προκαλέσουν αφορμή γελιοποίησης. Σημαντικός αριθμός ΛΟΑΤΚΙ ατόμων βιώνει συχνά καταστάσεις διακρίσεων στον εργασιακό χώρο, που κυμαίνονται από αστεία και προσβολές έως παρενόχληση, μη προαγωγή ή απόλυση. Επιπλέον, 1 στα 5 ΛΟΑΤΚΙ άτομα βιώνουν διακρίσεις στο χώρο της εκπαίδευσης. Όπως και αλλού, έτσι και στην Κύπρο, η ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση και οι προοπτικές της έχουν επιφέρει αλλαγές σε διάφορους τομείς, με έναν από τους σημαντικότερους τον τομέα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Οι αλλαγές αυτές έχουν διευκολύνει την κινητοποίηση των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων σε όλο το νησί. Παρ' όλα αυτά, οι διακρίσεις και η άνηση μεταχείριση δεν έχουν σταματήσει, με τις πρόσφατες έρευνες και εκθέσεις να παρουσιάζουν μια πραγματικότητα με προκλήσεις για τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα της Κύπρου. Ο νόμος για την υποχρεωτική εφαρμογή της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης ήταν μια σημαντική αλλαγή, η οποία αντιμετωπίστηκε εχθρικά από ορισμένους πολιτικούς, θρησκευτικές ομάδες και γονείς, οι οποίοι ισχυρίζονται ότι τα μαθήματα προωθούν τη ρευστότητα των φύλων και υπονομεύουν τις παραδοσιακές οικογενειακές αξίες και τη χριστιανική πίστη. Τα τρανς άτομα εξακολουθούν να αντιμετωπίζουν δυσκολίες στην πρόσβαση σε ορμονοθεραπεία, με αποτέλεσμα να παλεύουν με την κατάθλιψη. Ορισμένοι μάλιστα ενδοκρινολόγοι είναι απρόθυμοι να βοηθήσουν τρανς άτομα. Επιπλέον, η νομική αναγνώριση της ταυτότητας φύλου και η ψήφιση του σχετικού νόμου εκκρεμεί από το 2022. Υπήρξε και συνεχίζει να υπάρχει ένα αυξανόμενο κύμα ομοφοβικής και τρανσφοβικής ρητορικής, ιδίως στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, με τη δημιουργία διαδικτυακών κοινοτήτων για τη λεγόμενη προστασία των παραδοσιακών οικογενειών και των παιδιών από τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Επιπλέον, κατά τη διάρκεια του 2023 και εντός του 2024, παρατηρήθηκαν αρκετά περιστατικά ομοφοβικής και τρανσφοβικής βίας. Τέλος, συνεχίζει να παρατηρείται κενό στην εφαρμογή του νόμου για την καταπολέμηση της ρητορικής μίσους και καμία μέχρι στιγμής καταγγελία δεν έχει καταδικαστικό αποτέλεσμα.